Ένας φιλόσοφος πριν από 2.500 χρόνια περιέγραψε ακριβώς αυτό που η κβαντική φυσική ανακάλυψε μόλις τον προηγούμενο αιώνα. Φαντάσου να ζεις ολόκληρη τη ζωή σου μέσα σε ένα δωμάτιο με οθόνες, παντού γύρω σου εικόνες, ήχοι, πρόσωπα, συναισθήματα που σε πλημμυρίζουν, χαρές, λύπες, φόβοι, επιθυμίες και όλα τόσο αληθινά, τόσο πραγματικά, που ποτέ δεν αμφισβήτησες αν όντως είναι πραγματικά. Τι θα γινόταν όμως αν τίποτα από αυτά δεν ήταν η πραγματικότητα, αν ήταν μόνο προβολές, σκιές σε έναν τοίχο? Ο Πλάτωνας το ήξερε. Πριν από χιλιετίες κάθισε και περιέγραψε με απίστευτη ακρίβεια τη φυλακή που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ξέρουν καν ότι κατοικούν. Μια φυλακή χωρίς κάγκελα, χωρίς τοίχους που μπορείς να αγγίξεις. Μια φυλακή φτιαγμένη από πεποιθήσεις, από συνήθειες σκέψεις, από έναν κόσμο που σου είπαν ότι είναι ο μόνος που υπάρχει. Από τον μικρό κόσμο που έχτισες στην προσπάθεια σου να επιβιώσεις. Και η πιο τρομακτική αλήθεια, οι περισσότεροι δεν θέλουν καν να μάθουν ότι υπάρχει έξοδος, όμως εσύ βρίσκεσαι εδώ, σήμερα μαζί μου. Και αυτό είναι το πρώτο βήμα για να αλλάξουμε την πραγματικότητά μας προς το καλύτερο. Ας ξεκινήσουμε. Βαθιά κάτω από τη γη, σε ένα σπήλαιο που δεν έχει δει ποτέ το φως του ήλιου, κάθονται άνθρωποι δεμένοι. Από τη στιγμή που γεννήθηκαν δεν μπόρεσαν να κουνήσουν ούτε το κεφάλι τους. Βλέπουν μόνο μπροστά έναν τοίχο, τίποτα άλλο. Πίσω τους καίει μια φωτιά και ανάμεσα στη φωτιά και στις πλάτες τους περνούν σκιές, μορφές, σχήματα. Κινούνται, αλλάζουν, παίζουν πάνω στον τοίχο σαν θέατρο σκιών. Και οι δεσμότες νομίζουν ότι αυτές οι σκιές είναι ολόκληρος ο κόσμος. Δεν υποψιάζονται καν ότι υπάρχει κάτι άλλο. Πώς να το υποψιαστούν, αφού δεν έχουν δει ποτέ τίποτα διαφορετικό, αφού όλοι γύρω τους βλέπουν τα ίδια, αφού οι σκιές είναι τόσο σταθερές, τόσο επαναλαμβανόμενες, τόσο κανονικές. Αυτή είναι η αλληγορία του σπηλαίου. Μία ιστορία που ο Πλάτωνας έγραψε το 380 π.Χ. Σκέψου τη ζωή σου για μια στιγμή, η δουλειά που κάνεις κάθε μέρα, οι ρόλοι που παίζεις, ο σύντροφος, ο γονέας, το παιδί, ο φίλος, ο συνάδελφος, τα πράγματα που πιστεύεις για τον εαυτό σου. Δεν είμαι αρκετά καλός. Πρέπει να προσπαθώ πιο πολύ. Η ζωή είναι αγώνας. Πότε τα διάλεξες αυτά? Πότε κάθισες και είπες «Ναι, αυτό πιστεύω, αυτό θέλω να είμαι»? Ή μήπως απλά τα βρήκες εκεί, σαν σκιές στον τοίχο που υπήρχαν πριν καν ανοίξεις τα μάτια σου? Η κοινωνία, η οικογένεια, το σχολείο, τα μέσα ενημέρωσης, όλα μαζί έστησαν τη φωτιά πίσω σου. Και τα αντικείμενα που περνούν μπροστά της είναι οι ιδέες που σου δόθηκαν. Οι κανόνες, οι προσδοκίες, οι ορισμοί του τι σημαίνει επιτυχία, αγάπη, αξία. Και εσύ κοιτάς τις σκιές του στον τοίχο και λες «Αυτή είναι η πραγματικότητα». Κυνηγάς σκιές νομίζοντας ότι κυνηγάς την ευτυχία. Φοβάσαι σκιές νομίζοντας ότι φοβάσαι κάτι αληθινό. Χτίζεις ολόκληρη τη ζωή σου γύρω από σχήματα που δεν υπάρχουν πουθενά αλλού εκτός από αυτόν τον τοίχο. Και το πιο τραγικό, αν κάποιος σου πει ότι υπάρχει κάτι πέρα από τις σκιές, η πρώτη σου αντίδραση θα είναι να μην τον πιστέψεις. Γιατί οι σκιές είναι οικίες, είναι ασφαλείς, είναι όλα όσα ξέρεις και το άγνωστο τρομάζει. Ποιες σκιές παρακολουθείς εσύ σήμερα νομίζοντας ότι είναι αληθινές? Ποιες ιστορίες επαναλαμβάνεις στο μυαλό σου σαν να είναι νόμοι του σύμπαντος, ενώ είναι απλά σχήματα στον τοίχο? Αλλά εδώ έρχεται η πραγματική ερώτηση. Η ερώτηση που ο Πλάτωνας δεν σταμάτησε ποτέ να κάνει. Αν αυτές είναι οι σκιές, τότε τι είναι αυτό που τις δημιουργεί? Τι υπάρχει πίσω από τη φωτιά? Και πιο σημαντικό, υπάρχει κάτι πέρα από το σπήλαιο? Ο Πλάτωνας είδε κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι ακόμα και σήμερα δυσκολεύονται να συλλάβουν. Είπε «Ναι, αυτά που βλέπεις είναι σκιές, αλλά οι σκιές δεν υπάρχουν από μόνες τους. Κάτι τις δημιουργεί και αυτό το κάτι είναι πιο αληθινό από οτιδήποτε έχεις αγγίξει ποτέ. Το ονόμασε ο κόσμος των ιδεών,
φαντάσου ένα τριαντάφυλλο. Το κρατάς στα χέρια σου. Νιώθεις τα πέταλά του, μυρίζεις το άρωμά του. Είναι αληθινό, σωστά. Αλλά αύριο θα μαραθεί. Σε μια εβδομάδα θα είναι σκόνη. Και όμως η ιδέα του τριαντάφυλλου, αυτή δεν πεθαίνει ποτέ. Υπήρχε πριν ανθίσει αυτό το συγκεκριμένο λουλούδι. Θα υπάρχει και μετά. Κάθε τριαντάφυλλο που έχει υπάρξει ποτέ, κάθε τριαντάφυλλο που θα υπάρξει, είναι απλά μια απόπειρα να εκφράσει αυτή την αιώνια τέλεια ιδέα. Ο Πλάτωνας είπε ότι αυτό ισχύει για τα πάντα. Η ομορφιά που βλέπεις σε ένα ηλιοβασίλεμα είναι η σκιά της τέλειας ομορφιάς. Η αγάπη που νιώθεις είναι η σκιά της τέλειας αγάπης. Η αλήθεια που αναζητάς είναι η αντανάκλαση μιας αλήθειας που υπάρχει πέρα από τις λέξεις, πέρα από τη σκέψη, πέρα από τον χρόνο. Υπάρχει ένας κόσμος πίσω από τον κόσμο, αόρατος, άχρονος, τέλειος. Και τα πάντα γύρω σου, κάθε αντικείμενο, κάθε συναίσθημα, κάθε εμπειρία, είναι απλά η σκιά του στον τοίχο του σπηλαίου. Τώρα, εδώ γίνεται συναρπαστικό. Πέρασαν 2.500 χρόνια. Η επιστήμη προχώρησε, οι φυσικοί έσπασαν το άτομο, κοίταξαν μέσα στην ύλη, βούτυξαν στα βάθη της πραγματικότητας. Και τι βρήκαν? Ότι στο πιο θεμελιώδες επίπεδο η ύλη δεν υπάρχει, όχι με τον τρόπο που νομίζαμε. Αυτό που υπάρχει είναι ένα πεδίο, ένα απέραντο αόρατο πεδίο δυνατοτήτων. Η κβαντική φυσική το αποκαλεί κβαντικό πεδίο. Ένας ωκεανός πιθανοτήτων όπου τα πάντα υπάρχουν ταυτόχρονα και τίποτα δεν γίνεται πραγματικό μέχρι να παρατηρηθεί. Επαναλαμβάνω, τίποτα δεν γίνεται πραγματικό μέχρι να παρατηρηθεί. Ο Πλάτωνας μιλούσε για ιδέες, τέλειες μορφές που υπάρχουν σε έναν ανώτερο κόσμο. Η κβαντική φυσική μιλάει για κυματοσυναρτήσεις, πιθανότητες που περιμένουν να καταρρεύσουν σε κάτι συγκεκριμένο. Οι λέξεις είναι διαφορετικές, η ουσία όμως είναι η ίδια ακριβώς. Η πραγματικότητα δεν ξεκινάει από την ύλη. Η πραγματικότητα γεννιέται από κάτι αόρατο. Κάτι που δεν μπορείς να πιάσεις με τα χέρια σου, αλλά που είναι η πηγή όλων όσων τα χέρια σου αγγίζουν. Ο Πλάτωνας δεν ήταν απλά φιλόσοφος. Ήταν ένας εξερευνητής πεδίων που η φυσική χρειάστηκε χιλιετίες για να φτάσει. Αλλά εδώ είναι η ερώτηση που αλλάζει τα πάντα. Αν η πραγματικότητα γεννιέται από αυτό το αόρατο πεδίο, αν οι σκιές που βλέπεις είναι προβολές από κάτι βαθύτερο, τότε ποιος ελέγχει την προβολή? Ποιος κρατάει τα αντικείμενα μπροστά στη φωτιά? Η απάντηση είναι πιο κοντά σου από ό,τι φαντάζεσαι. Ο Πλάτωνας στην αλληγορία του μιλάει για ανθρώπους που περπατούν πίσω από τους δεσμότες, κρατούν αγάλματα, σχήματα, αντικείμενα, τα σηκώνουν ψηλά και η φωτιά ρίχνει τη σκιά τους στον τοίχο. Αλλά στη δική σου ζωή, στο δικό σου σπήλαιο, δεν υπάρχει κάποιος άλλος πίσω σου. Υπάρχεις μόνο εσύ. Αυτή είναι η αλήθεια που οι περισσότεροι δεν θέλουν να ακούσουν. Είναι πιο εύκολο να πιστεύεις ότι κάποιος άλλος φταίει. Η κοινωνία, η οικογένεια, η κυβέρνηση, η τύχη, ο Θεός. Οτιδήποτε αρκεί να μην είσαι εσύ. Αλλά η αλήθεια δεν νοιάζεται αν μας βολεύει. Και η αλήθεια είναι αυτή. Εσύ κρατάς τα αντικείμενα. Εσύ, ή πιο σωστά, αυτό το κομμάτι σου που δεν βλέπεις, που δεν ακούς, που λειτουργεί στο σκοτάδι χωρίς να το ξέρεις. Το υποσυνείδητό σου. Φαντάσου το έτσι. Η φωτιά στο σπήλαιο είναι η συνείδησή σου. Το φως που φωτίζει τα πάντα, η ίδια η ζωή μέσα σου, τα αντικείμενα που περνούν μπροστά της, είναι οι πεποιθήσεις σου, οι ιστορίες που λες στον εαυτό σου, οι αλήθειες που αποδέχτηκες χωρίς ποτέ να τις αμφισβητήσεις. Και οι σκιές στον τοίχο είναι η ζωή σου, η σχέση σου, η δουλειά σου, το σώμα σου, τα χρήματά σου, όλα. Η πραγματικότητα που ζεις δεν είναι τίποτα άλλο από την προβολή των πεποιθήσεών σου στον κόσμο της ύλης. Σκέψου κάποιον που μεγάλωσε ακούγοντας ότι τα χρήματα δεν έρχονται εύκολα. Δεν το διάλεξε. Ήταν απλά εκεί, στον αέρα του σπιτιού, στις κουβέντες στο τραπέζι, στο βλέμμα του πατέρα όταν ερχόταν ο λογαριασμός. Και αυτή η πεποίθηση κάθισε στο υποσυνείδητο.
Ρίζωσε. Έγινε αντικείμενο μπροστά στη φωτιά. Τώρα αυτός ο άνθρωπος μπορεί να δουλεύει σκληρά. Μπορεί να προσπαθεί. Μπορεί να κάνει όλα τα σωστά πράγματα. Αλλά κάθε φορά που πλησιάζει στην αυθονία κάτι συμβαίνει. Ένα απρόοπτο έξοδο, μία χαμένη ευκαιρία, ένα αυτοσαμποτάζ που δεν μπορεί να εξηγήσει. Κυνηγάει τη σκιά της αυθονίας στον τοίχο, ενώ ο ίδιος κρατάει το αντικείμενο της φτώχειας μπροστά στη φωτιά. Πώς να πιάσει αυτό που ο ίδιος εμποδίζει να υπάρξει? Ή σκέψου κάποιον που πιστεύει δεν είμαι αρκετά καλός, μπαίνει σε μια σχέση, αγαπάει, αγαπιέται. Αλλά βαθιά μέσα του μια φωνή ψιθυρίζει. Κάποια στιγμή θα σε δει, θα καταλάβει ποιος είσαι πραγματικά και θα φύγει. Και τι κάνει? Ασυνείδητα αρχίζει να δοκιμάζει τον άλλον, να τον σπρώχνει μακριά, να ζητάει αποδείξεις αγάπης που ποτέ δεν είναι αρκετές, μέχρι που ο άλλος εξαντλημένος φεύγει. Και τότε η φωνή λέει «Βλέπεις, έχω δίκιο». Η προφητεία εκπληρώθηκε. Όχι επειδή ήταν αλήθεια, αλλά επειδή η πεποίθηση δημιούργησε τη σκιά που επιβεβαίωνε τον εαυτό της. Αυτό δεν είναι ψυχολογία, δεν είναι αυτοβελτίωση, δεν είναι θετική σκέψη. Αυτός είναι ο μηχανισμός της πραγματικότητας. Οι σκιές δεν αλλάζουν αν κοιτάς τον τοίχο και εύχεσαι. Οι σκιές αλλάζουν μόνο όταν αλλάζεις τα αντικείμενα. Και τα αντικείμενα είναι μέσα σου. Αυτό είναι τρομακτικό. Το ξέρω. Γιατί σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανείς να κατηγορήσεις. Καμία δικαιολογία να κρυφτείς πίσω της. Αλλά είναι και η πιο απελευθερωτική αλήθεια που θα ακούσεις ποτέ. Γιατί αν εσύ δημιουργείς τις σκιές, τότε εσύ μπορείς να τις αλλάξεις. Αν εσύ κρατάς τα αντικείμενα, τότε εσύ μπορείς να τα αφήσεις κάτω. Να πάρεις καινούρια, να διαλέξεις τι θα περάσει μπροστά από τη φωτιά. Η δύναμη ήταν πάντα δική σου. Απλά δεν ήξερες ότι την είχες. Αλλά εδώ γεννιέται μια ερώτηση που δεν μπορείς να αποφύγεις. Αν αυτό είναι αλήθεια, αν πραγματικά μπορείς να αλλάξεις τις σκιές, τότε γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το κάνουν? Γιατί μένουν δεμένοι στο σπήλαιο ακόμα και όταν κάποιος τους δείξει την έξοδο? Η απάντηση κρύβεται στην πιο επώδυνη στιγμή της αλληγορίας, τη στιγμή που ο δεσμότης γυρίζει προς το φως. Φαντάσου τη στιγμή. Ένας από τους δεσμότες ξαφνικά λύνεται, τα δεσμά πέφτουν. Για πρώτη φορά στη ζωή του μπορεί να κουνήσει το κεφάλι του και γυρίζει, αργά, με δισταγμό, προς τη φωτιά. Και τότε πόνος, το φως τον τυφλώνει, τα μάτια του συνηθισμένα στο σκοτάδι καίγονται. Δεν μπορεί να δει καθαρά, θολές μορφές, σχήματα που δεν αναγνωρίζει, ζάλι, σύγχυση και μια βαθιά πρωτόγονη επιθυμία να γυρίσει πίσω, να ξανακοιτάξει τον τοίχο, να επιστρέψει στις σκιές που ήταν τόσο οικίες, τόσο άνετες, τόσο ασφαλείς. Ο Πλάτωνας περιέγραψε αυτή τη στιγμή με απίστευτη ακρίβεια, γιατί ήξερε ότι η αφύπνιση δεν είναι ποτέ αυτό που περιμένεις. Στις ταινίες η αφύπνιση είναι μια στιγμή δόξας, μουσική που κορυφώνεται, φως που λούζει τον ήρωα, μια αίσθηση θριάμβου. Στην πραγματικότητα η αφύπνιση πονάει. Όταν αρχίζεις να αμφισβητείς αυτά που πάντα πίστευες, δεν νιώθεις φώτιση, νιώθεις χαμένος. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τις πεποιθήσεις σου για αυτό που είναι, απλά σκιές, δεν νιώθεις ελεύθερος, νιώθεις γυμνός. Και το χειρότερο, οι γύρω σου δεν καταλαβαίνουνε. Γυρνάς σπίτι και λες, νομίζω ότι αυτά που θεωρούσα σημαντικά δεν είναι τόσο σημαντικά τελικά. Σε κοιτάνε παράξενα. Λες, αρχίζω να βλέπω ότι πολλά από όσα πίστευα ήταν απλά προγραμματισμός, ιστορίες που μου είπαν και αποδέχτηκα. Ανησυχούν για σένα. Λες, νιώθω ότι υπάρχει κάτι περισσότερο, κάτι πέρα από αυτή την καθημερινότητα, κάτι που δεν μπορώ να εξηγήσω. Προτείνουν να δεις κάποιον ειδικό. Ο Πλάτωνας το προέβλεψε αυτό. Στην αλληγορία, ο δεσμότης που ελευθερώνεται τελικά βγαίνει από το σπήλαιο, βλέπει τον αληθινό κόσμο, τον ήλιο, την πραγματικότητα πέρα από τις σκιές. Και τότε, γεμάτος αγάπη και ενθουσιασμό, γυρίζει πίσω, κατεβαίνει ξανά στο σπήλαιο, θέλει να πει στους άλλους τι είδε,
Θέλει να τους ελευθερώσει, όμως εκείνοι τον κοροϊδεύουν, λένε ότι τρελάθηκε, ότι η εξόρμηση του τον χάλασε, ότι πριν ήταν μια χαρά και τώρα δεν βγάζει νόημα. Και αν επιμείνει, αν προσπαθήσει να τους λύσει τα δεσμά, ο Πλάτωνας λέει ότι θα τον σκότωναν αν μπορούσαν. Ξέρεις κάτι? Κάθε μεγάλος δάσκαλος που πέρασε από αυτόν τον κόσμο έζησε αυτή την ιστορία. Ο Σωκράτης, δάσκαλος του Πλάτωνα, ήπιε το κόνιο επειδή τόλμησε να αμφισβητήσει τις σκιές. Ο Χριστός κήρυξε μια βασιλεία που δεν είναι εκ του κόσμου τούτου και τον σταύρωσαν. Ο Γκοντάρ μιλούσε για τη δύναμη της φαντασίας να δημιουργεί την πραγματικότητα και οι περισσότεροι τον θεωρούσαν παράξενο. Ο Τόλε γράφει για το τώρα ως μόνη αλήθεια και πολλοί γελάνε. Η αφύπνιση δεν είναι δημοφιλής. Δεν σε κάνει διάσημο. Δεν σε κάνει αρεστό. Δεν σε κάνει κανονικό. Η αφύπνιση είναι μοναχική. Αλλά εδώ είναι αυτό που κανείς δεν σου λέει. Η μοναξιά που νιώθεις δεν είναι τιμωρία. Είναι μετάβαση. Όταν φεύγεις από το σπήλαιο, αφήνεις πίσω σου ανθρώπους που δεν μπορούν να σε ακολουθήσουν. Όχι επειδή δεν σε αγαπάνε, αλλά επειδή δεν είναι έτοιμοι. Και αυτό πονάει. Πονάει πολύ. Αλλά καθώς ανεβαίνεις, καθώς τα μάτια σου συνηθίζουν στο φως, κάτι αλλάζει. Αρχίζεις να βλέπεις άλλους. Ανθρώπους που κι αυτοί βγήκαν, που κι αυτοί τόλμησαν, που κι αυτοί πόνεσαν. Και ξαφνικά η μοναξιά γίνεται συντροφικότητα. Μια νέα οικογένεια. Μια οικογένεια που δεν βασίζεται στο αίμα, αλλά στο φως. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν θα πονέσεις. Θα πονέσεις. Είναι αναπόφευκτο. Το ερώτημα είναι αξίζει. Αξίζει ο πόνος της αλήθειας περισσότερο από την άνεση του ψέματος? Αν η απάντησή σου είναι ναι, τότε υπάρχει ένα τελευταίο βήμα. Η στιγμή που ο δεσμότης σταματάει να κοιτάζει τη φωτιά, σταματάει να κοιτάζει τα αντικείμενα και στρέφει το βλέμμα του προς το στόμιο του σπηλαίου, εκεί όπου μπαίνει το φως, εκεί όπου περιμένει ο ήλιος, η πηγή όλων, η απόλυτη αλήθεια. Ο δεσμότης βγαίνει από το σπήλαιο. Στην αρχή δεν βλέπει τίποτα. Το φως είναι υπερβολικό, συντριπτικό. Τα μάτια του, που έζησαν μια ολόκληρη ζωή στο σκοτάδι, αρνούνται να λειτουργήσουν, αλλά σιγά σιγά προσαρμόζονται. Πρώτα βλέπει σκιές, αλλά τώρα ξέρει ότι είναι σκιές. Μετά βλέπει αντανακλάσεις στο νερό. Μετά τα ίδια τα αντικείμενα, τα δέντρα, τους βράχους, τον ουρανό και τέλος τον ήλιο. Όχι την αντανάκλασή του, όχι το φως του πάνω στα πράγματα, τον ίδιο τον ήλιο, την πηγή. Ο Πλάτωνας λέει ότι αυτή είναι η κορυφή του ταξιδιού, η στιγμή που ο άνθρωπος κατανοεί τι είναι πραγματικά η αλήθεια. Αλλά τι είναι ο ήλιος? Δεν είναι ένας θεός κάπου εκεί έξω. Δεν είναι μια θρησκευτική φιγούρα. Δεν είναι κάτι που πρέπει να λατρέψεις ή να φοβηθείς. Ο ήλιος είναι η καθαρή συνείδηση. Η συνείδηση πριν γίνει σκέψη, πριν γίνει συναίσθημα, πριν γίνει εγώ και εσύ, πριν γίνει κόσμος. Είναι το είμαι, πριν προσθέσεις οτιδήποτε μετά. Σκέψου το, όταν λες είμαι άντρας ή είμαι γυναίκα, το άντρας, το γυναίκα είναι προσθήκες, ταυτότητες, ρόλοι. Όταν λες είμαι επιτυχημένος ή είμαι αποτυχημένος, και πάλι προσθήκες. Όταν λες είμαι χαρούμενος ή είμαι λυπημένος, καταστάσεις που έρχονται και φεύγουν, αλλά το είμαι, αυτό μένει. Πάντα, αναλύωτο. Πριν από κάθε σκέψη, κάτω από κάθε συναίσθημα, πέρα από κάθε ρόλο. Αυτό είναι ο ήλιος. Αυτό είσαι εσύ. Και εδώ κάτι μαγικό συμβαίνει. Χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από την Ελλάδα του Πλάτωνα, στην αρχαία Ινδία, οι σοφοί των Ουπανισάδων κάθισαν κι αυτοί, έκλεισαν τα μάτια, κοίταξαν μέσα τους και βρήκαν το ίδιο πράγμα. Το ονόμασαν Τατ Τβαμ Ασι. Αυτό είσαι εσύ. Αυτό που ψάχνεις, η πηγή, η αλήθεια, ο Θεός, το σύμπαν, δεν είναι κάπου αλλού. Είναι αυτό που κοιτάζει μέσα από τα μάτια σου αυτή τη στιγμή. Είναι αυτό που ακούει αυτές τις λέξεις. Είναι αυτό που πάντα ήσουν πριν σου πουν ποιος πρέπει να είσαι. Ανατολή και Δύση, διαφορετικές γλώσσες,
Διαφορετικοί πολιτισμοί, διαφορετικές εποχές, το ίδιο συμπέρασμα. Ο ήλιος δεν είναι κάτι που βρίσκεις, είναι κάτι που θυμάσαι. Δεν είναι κάτι που κερδίζεις, είναι κάτι που αποκαλύπτεται όταν σταματάς να προσπαθείς να είσαι κάτι άλλο. Είσαι ήδη αυτό που ψάχνεις, πάντα ήσουν. Απλά το ξέχασες και οι σκιές, οι πεποιθήσεις, οι ταυτότητες, οι φόβοι ήταν απλά σύννεφα που έκρυβαν τον ήλιο. Ποτέ δεν τον έσβησαν, ποτέ δεν μπορούσαν. Αυτή είναι η αφύπνιση, όχι να γίνεις κάτι καλύτερο, αλλά να δεις τι πάντα υπήρχες. Αλλά τώρα έρχεται η πιο σημαντική ερώτηση. Αν αυτό είναι αλήθεια, αν ο ήλιος είναι ήδη μέσα σου, τότε πώς αλλάζεις τη ζωή σου πρακτικά? Πώς μεταφράζεται αυτή η αλήθεια στις σχέσεις σου, στη δουλειά σου, στο σώμα σου, στα χρήματά σου? Η φιλοσοφία χωρίς εφαρμογή είναι απλά διανοητική ικανοποίηση. Ήρθε η ώρα να κατεβάσουμε τον ήλιο στη γη. Η αλήθεια χωρίς πράξη είναι σαν χάρτης που δεν ανοίγεις ποτέ. Μπορείς να ξέρεις ότι ζεις σε σπήλαιο. Μπορείς να καταλαβαίνεις ότι οι σκιές δεν είναι πραγματικές. Μπορείς ακόμα και να έχεις δει τον ήλιο. Αλλά αν την επόμενη μέρα ξυπνήσεις και συνεχίσεις να αντιδράς στις σκιές σαν να είναι αληθινές, τι άλλαξε? Τίποτα. Η γνώση που δεν γίνεται ζωή είναι απλά ένα ακόμα αντικείμενο μπροστά στη φωτιά. Μία ακόμα σκιά στον τοίχο, πιο όμορφη ίσως, πιο πνευματική, αλλά σκιά. Ήρθε η ώρα να αλλάξεις τα αντικείμενα. 3 πράγματα χρειάζονται, μόνο 3. Το πρώτο, να αναγνωρίσεις ότι ζεις μέσα σε σκιές. Ακούγεται απλό, αλλά είναι το πιο δύσκολο βήμα, γιατί το μυαλό αντιστέκεται. Λέει, ναι, αλλά αυτό το πρόβλημα είναι αληθινό. Αυτός ο φόβος είναι δικαιολογημένος. Αυτή η κατάσταση είναι διαφορετική. Δεν είναι. Κάθε φορά που νιώθεις ότι κάτι σου συμβαίνει, κάθε φορά που νιώθεις θύμα των περιστάσεων, κάθε φορά που η ζωή φαίνεται να σε πιέζει από έξω, θυμήσου, βλέπεις σκιές. Βλέπεις την προβολή των δικών σου πεποιθήσεων στον τοίχο της ύλης. Μόνο αυτή η αναγνώριση αρχίζει να σε ελευθερώνει. Το δεύτερο, να σταματήσεις να αντιδράς στις σκιές σαν να είναι αληθινές. Όταν κάτι σε αναστατώσει, μην τρέξεις να το διορθώσεις αμέσως. Μην αντιδράσεις αυτόματα. Μην αφήσεις τη συνήθεια να σε παρασύρει. Κάνε παύση. Αποστασιοποιήσου. Γίνε παρατηρητής. Κοίταξε τη σκιά χωρίς να χαθείς μέσα της. Ρώτα τον εαυτό σου. Ποια πεποίθηση μέσα μου δημιουργεί αυτή τη σκιά? Ποιο αντικείμενο κρατάω μπροστά στη φωτιά αυτή τη στιγμή? Συχνά, μόνο η ερώτηση αρκεί. Μόλις δεις το αντικείμενο, η σκιά χάνει τη δύναμή της. Γιατί τώρα ξέρεις τι είναι. Το τρίτο, να αρχίσεις συνειδητά να επιλέγεις ποια αντικείμενα κρατάς. Αυτό είναι το δημιουργικό μέρος, το μέρος που οι περισσότεροι αγνοούν. Δεν αρκεί να αφήσεις τις παλιές πεποιθήσεις. Αν δεν τις αντικαταστήσεις με κάτι, θα γυρίσουν. Ο φόβος αφήνει κενό και το κενό ζητάει να γεμίσει. Διάλεξε συνειδητά. Ποιος θέλεις να είσαι? Τι θέλεις να πιστεύεις για τον εαυτό σου, για τη ζωή, για τις δυνατότητές σου? Αυτές οι νέες πεποιθήσεις είναι τα νέα αντικείμενα. Κράτα τα μπροστά στη φωτιά. Άφησέ τα να ρίξουν τις σκιές τους και η ζωή σου θα αρχίσει να αλλάζει. Όχι επειδή άλλαξε ο κόσμος, αλλά επειδή άλλαξες εσύ. Μια άσκηση απλή, καθημερινή. Κάθε βράδυ, πριν κοιμηθείς, κλείσε τα μάτια σου. Πάρε 3 βαθιές ανάσες και ρώτησε. Τι σκιές κυνήγησα σήμερα? Σε ποιες πεποιθήσεις αντέδρασα σαν να ήταν αλήθεια? Μην κρίνεις. Μην μετανιώσεις. Απλά παρατήρησε και μετά ρώτησε. Τι αντικείμενο θέλω να κρατήσω μπροστά στη φωτιά αύριο? Ποια πεποίθηση θέλω να ζήσω? Φαντάσου τον εαυτό σου να ζει ήδη από αυτή την πεποίθηση. Νιώσε το. Άφησέ το να γίνει πραγματικό μέσα σου. Και μετά αφέσου στον ύπνο. Αυτό είναι όλο. Μικρό. Απλό. Αθόρυβο. Αλλά αν το κάνεις κάθε μέρα, θα αλλάξεις τον τοίχο. Θα αλλάξεις τις σκιές. Θα αλλάξεις τη ζωή σου.
Αυτή είναι η πρακτική πλευρά της φιλοσοφίας, η πλευρά που ο Πλάτωνας ήθελε να καταλάβουμε. Αλλά μένει ακόμα ένα ερώτημα, το τελευταίο. Ποιος ήταν πραγματικά ο Πλάτωνας και γιατί μας άφησε αυτή την ιστορία? Ο Πλάτωνας δεν ήταν απλά ένας φιλόσοφος. Δεν τον ένοιαζε να γράφει θεωρίες για να εντυπωσιάσει άλλους διανοούμενους. Δεν τον ένοιαζαν οι τίτλοι και η αναγνώριση. Ο Πλάτωνας ήταν μυσταγωγός, κάποιος που είδε την έξοδο από το σπήλαιο και γύρισε πίσω για να τη δείξει σε όσους είχαν μάτια να δούνε. Αυτό που μας άφησε δεν ήταν θεωρία. Ήταν χάρτης. Χάρτης για να βρεις τον δρόμο από το σκοτάδι στο φως. Από τις σκιές στην αλήθεια. Από αυτό που νομίζεις ότι είσαι σε αυτό που πραγματικά είσαι. Η ερώτηση λοιπόν δεν είναι αν ζεις μέσα σε σκιές. Ζεις. Όλοι ζούμε. Η ερώτηση είναι μία και μόνο. Τώρα που το ξέρεις, θα κάνεις κάτι? Θα συνεχίσεις να κοιτάς τον τοίχο, παρηγορώντας τον εαυτό σου με όμορφες ιδέες που ποτέ δεν εφαρμόζεις? Ή θα γυρίσεις, θα σηκωθείς, θα περπατήσεις προς το φως ακόμα κι αν πονάει, ακόμα κι αν φοβάσαι, ακόμα κι αν δεν ξέρεις τι θα βρεις? Η έξοδος υπάρχει, πάντα υπήρχε. Το μόνο που λείπει είναι η απόφασή σου να την πάρεις. Αν κάτι από αυτά σου μίλησε, αν ένιωσες ότι αυτή η ιστορία δεν ήταν τυχαία, άφησε ένα σχόλιο με τη λέξη αφύπνιση. Θέλω να ξέρω ότι είσαι εκεί, ότι κι εσύ έχεις αρχίσει το ταξίδι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.